Γεια σας. Ονομάζομαι Γκίλιας Θωμάς και είμαι ιδρυτής της εταιρείας Συμβούλων Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας Mind Me Up Μέτρα Θεσσαλονίκη. Είμαι ενθουσιασμένος που συμμετέχω στο έργο Turbo, το οποίο στοχεύει στην πρόθεση της πράσινης και ψηφιακής μετάβασης των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων στον τομέα τουρισμού. Μέσα από την εμπειρία μου στη δημιουργία βιώσιμων λύσεων και στρατηγικών ψηφιακού μετασχηματισμού, θα βοηθήσω την επιχείρησή σου να αντιμετωπίσει προκλήσεις όπως εποχικότητα τουριστικού προϊόντος, ποιότητα προσφερόμενων υπηρεσιών και ζητήματα βιωσιμότητας. Ως knowledge provider, μέσα από τις εξειδικευμένες συμβουλευτικές υπηρεσίες μου, θα σε βοηθήσω στη δημιουργία ενός ανταγωνιστικού και δυναμικού τουριστικού επιχειρηματικού μοντέλου. Η αλλαγή ξεκινάει εδώ. Έλα να συνεργαστούμε για τη δημιουργία ενός πιο βιώσιμου τουριστικού οικοσυστήματος.